Έλα, στις πλακίες, τώρα κάτσε να μιλήσουμε. Πόσα λεπτά να πάρετε? 200 ευρώ. Ναι, κι εγώ κάπου εκεί. Τι φορά μου μ' αρέσει? Το μαύρο αυτό με την πλάτη έξω από το κοπτικό. Κι εγώ πήραμε και εγώ πιο τώρα. Καλά, κάντε όνειρο. Αφού το δύο είπε ότι δεν θέλει να πάει τόσο ακριβή εκδρομή. Άσε μας που δεν θα πάμε και εκδρομή, να πούμε τόσο καιρό το σχεδιάσουμε και τώρα μας λένε ότι δεν θα πάμε. Και έτσι κι αλλιώς και το θέμα είναι ότι θα πάμε σε μπουζούκι ή σε κλαμπ. Αυτό είναι να πω. Ναι, το θέμα είναι ότι τι θέλετε πιο πολύ. Το θέμα δεν είναι που θα πάμε εκδρομή, το θέμα είναι τι θα κάνουμε στην εκδρομή. Θεσσαλονίκη περάσαμε εμείς, σκέψου όμως να το κυνηγήσουμε, θα είναι πολύ ωραία. Άσπα, εσύ τι λες? Τι, λέμε για την εκδρομή εδώ πέρα με τα κορίτσια, να βγούμε εξωτερικό. Εξωτερικό? Ναι. Ναι, δεν ξέρω. Είναι ακριβά. Ίσως. Άρα λέμε να μείνουμε Ελλάδα. Το σκέφτομαι. Δεν ξέρω. Κομμάτι του έργου αυτό, γιατί προφανώς εκτός από τη σύγκρουση δύο προσώπων, έχουμε και τη σύγκρουση δύο κοσμοαντιλήψεων. Αλλά ούτε ο Χριστός το κακό να γίνει κακό, ίσως. Ποιος γνωρίζει αν αυτά έχουν πέρασει στον κάτω κόσμο. Αλλά ποτέ ο εχθρός, ακόμα και όταν πεθάνει, δεν γίνεται φίλος. Ούτε συνέφην, αλλά συμφιλήν έφυγε. Δεν γεννήθηκα για να μισώ, αλλά για να αγαπώ. Υπογραμμίστε με το στίχο. Λοιπόν, ο στίχος αυτός είναι ο πιο διάσημος στίχος, Αντιγόνης. Όπως λέει και ο Λέσκι, είναι η πρώτη φράση της ευρωπαϊκής ανθρωπιάς. Η Αντιγόνη, δηλαδή, θυσιάζει τα πάντα για την αγάπη της. Φτάνει μέχρι τα άκρα. Πέφτει στον κρεμό και σκοτώνεται, αλλά παράλληλα είναι αυτή η ελπίδα για την ανθρωπότητα. Εδώ. Τι κάνεις? Καλά. Τι έχεις? Μα δεν πήρες χαμπάρι τι έγινε σήμερα στη τάξη? Όχι, τι έγινε? Δεν έβλεπες τον Νίκο. Ο καθένας ερχόταν, μιλούσε, έλεγε για την εκδρομή. Μα δεν έχουν όλη την οικονομική δυνατότητα. Εντάξει και. Κάτι πρέπει να γίνει. Έχει καμία πορεία από τα χθεσινά? Όχι. Ναι, μιλά. Θα μπορούσα να διαβάσω κάτι. Εννοείται. Το όνομά μου είναι Αντιγόνη. Ταξιδεύω αιώνες τώρα, μέσα από στίχους, λέξεις, βιβλία.
Γνώρισα κάθε γωνιά αυτού του τόπου. Περπάτησα τους δρόμους σας. Άκουσα να αντιχούν από μακριά θωρακισμένοι στρατιώτες. Γεύτηκα τις θάλασσές σας και ένιωσα στα χείλη μου τα δάκρυα από πατρίδες χαμένες, μα αλυσμόνητες. Μύρισα τον αέρα σας και άκουσα μόνο πόνο και αγωνία να φωνάζει. Και τώρα γυρνώ μονάχη μου μέσα στην πόλη σας. Βλέπω τα ωραία σπίτια και τα γρήγορα αμάξια σας που με τρομάζουν. Μα πιο πολύ απ' όλα με τρομάζουν οι καρδιές σας. Τόσο απαράλλαχτα όμοιες μες στους αιώνες, τόσο κενές και άδειες από αγάπη. Ώστε λοιπόν δεν πέρασε ούτε μία μέρα από τότε που ο κρεόν με έκλεισε σε εκείνη τη σπηλιά. Ώστε λοιπόν τα αδέρφια μου δεν έπαψαν ποτέ να σηκώνουν το χέρι ο ένας εναντί στον άλλο. Ώστε λοιπόν υπάρχουν πολλοί κρέοντες σχισμοί ζωντανοί ακόμα ανάμεσά σας. Το όνομά μου είναι Αντιγόνη. Κι όμως μπορώ να είμαι εσύ. Μπορώ να είμαι ο καθένας από εσάς. Αρκεί να θυμηθείτε κάτι. Γεννήθηκα για να αγαπώ, όχι για να μισώ. Παρακαλώ. Να περάσουμε. Ναι, ελάτε. Γεια σας, παιδιά. Πόσο καιρό. Έχετε αποφασίσει τι θα κάνετε με την εκδρομή, έχετε κάνει κάτι καινούργιο να μου πείτε. Ναι, βγάλαμε μια απόφαση σχετικά με την εκδρομή. Τι απόφαση. Να δώσουμε το χρηματικό ποσό που μαζέψαμε σε φιλανθρωπικό σκοπό και εμείς να πάμε κάπου πιο κοντά και πιο οικονομικά. Και πώς πήρατε αυτή την απόφαση, με ποιο κριτήριο. Είπαμε ότι είναι προτιμότερο να είμαστε κάπου όλοι μαζί και να πάμε με καλά παρά τον προορισμό. Μπράβο, παιδιά. Αν και με δυσκολεύεται τώρα αυτή η απόφασή σας, σας συγχαίρω γιατί δείχνει πόσο φιλότιμο υπάρχει τελικά εδώ μέσα. Μπράβο, παιδιά. Έλα, ακόμα εδώ. Πάμε. Έλα, άστα καφέ. Ποια έγινε τώρα, πάμε για καφέ. Θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία.